Αυτό είναι το kettlebell. Είναι κάτι παραπάνω από ένα βάρος με χερουλί. Μόνο στην Ελλάδα το kettlebell δεν είναι το πιο χρήσιμο εργαλείο δουλειάς. Και είναι κρίμα. Παγκόσμια χρησιμοποιείται τόσο από αθλητές όσο και φυσιοθεραπευτές. Από αρχάριους όσο και προχωρημένους. Και υπάρχει λόγος γι' αυτό. Δουλεύοντας με το kettlebell, αναγκάζεσαι να δουλέψεις πιο ολοκληρωμένα. Σου δίνει δύναμη, αντοχή, κίνηση, έκρηξη σε ένα. Χτίζει νευρομυϊκή συναρμογή. Το σώμα μαθαίνει να συνεργάζεται και όχι να δουλεύει απομονωτικά. Είναι καθαρά λειτουργικό εργαλείο. Έχει τράβηγμα, σπρώξιμο, πέταγμα, κράτημα. Όλες τις βασικές κινήσεις της ζωής. Με λυπεί που στην Ελλάδα το kettlebell δεν είναι τόσο γνωστό. Το kettlebell δεν είναι μόδα, είναι εργαλείο ζωής. Θα γίνεις πιο δυνατός, θα γίνεις πιο ανθεκτικός.